Ονομάζομαι Τάσος Ζαμπάρας, είμαι 30 χρονών, ερασιτέχνης ποδοσφαιριστής, ο οποίος ταλαιπωρήθηκα αρκετό καιρό με το Σύνταγμα των Κυλιακών Προσαγωγών ή την Κύλη των Αθηνών, όπως λέγεται. Έτσι. Ταλαιπωρία αρκετή, απευθύνθηκα σε αρκετούς ειδικούς μέχρι που βρήκα τον κύριο Λεβουριάδη, με τον οποίο συμφωνήσαμε να κάνω μια επέμβαση, πρωτοποριακή επέμβαση, την οποία έχει εισηγάγει τον τελευταίο καιρό στον χώρο της Ελλάδας. Και αυτή τη στιγμή είμαι ένα μήνα ακριβώς μετά την επέμβαση, στο ιατρείο του. Είμαι πάρα πολύ καλύτερα, πραγματικά άλλος άνθρωπος. Δεν νιώθω καμία ενόχληση πλέον στις δραστηριότητες που έκανα πρώτα. Έχω ακολουθήσει όχι ειδικό πρόγραμμα αποκατάστασης της απόφασης αυτή, μόνο από το γυμναστήριο πιο πολύ δούλεψα. Πήγαν πάρα πολύ καλά οι πρώτες 3 εβδομάδες. Έκανα jogging, αυτή τη στιγμή κάνω jogging χωρίς κανένα πρόβλημα, πράγμα που με χαροποιεί πάρα πολύ γιατί έχει πολύ καιρό να συμβεί αυτό. Το μόνο που ένιωσα έτσι μια πολύ μικρή ενόχληση καθαρά στους προσαγωγούς, φαντάζομαι από κάποια υπερδιάθεση, κάτι που έκανα και εγώ λίγο παραπάνω προσπάθεια. Δεν παίρνω καθόλου φαρμακευτική αγωγή, πράγμα το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ γιατί δεν τα συμπορώ τα φάρμακα και είναι κάτι που θέλω να αποφύγω. Γενικά είναι κάτι το